Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Εγώ σήμερα θα σας μιλήσω λίγο για το School of Business Economics and Law, στο οποίο σπούδαζα μέχρι μία εβδομάδα πριν για την ακρίβεια, στο Göteborg. Λοιπόν, η απόφαση μου εμένα να πάω σε ένα λιγότερο popular πανεπιστήμιο από αυτά που υπάρχουν στην Ευρώπη ήταν για δύο λόγους. Ήθελα να κάνω sustainable marketing, το οποίο παίζει πάρα πολύ στην Ολλανδία, στη Δανία και στη Σουηδία. Αλλά το πρόβλημά μου ήταν ότι ήμουν στενά με τα οικονομικά. Οπότε, Ολλανδία και Δανία ήταν εκτός από το range μου. Οπότε αποφάσισα να πάω στη Σουηδία, που τα μεταπτυχιακά είναι δωρεάν. Και συγκεκριμένα ήθελα να πάω στο Πανεπιστήμιο του Göteborg, γιατί είναι Triple Crown Accredited, που σημαίνει ότι οι σπουδές είναι αναγνωρισμένες σε διεθνές επίπεδο και μόνο 1% των πανεπιστημίων έχουν αυτό το accreditation. Οπότε θα μπορείτε να το κοιτάξετε στις δικές σας αιτήσεις, αν είναι κάτι το οποίο σας ενδιαφέρει και θα σας έλεγα να το κοιτάξετε. Και επίσης, εγώ μπήκα πολύ στοχευμένα γιατί ήξερα ήδη από το πρώτο έτος του Πανεπιστημίου ότι ήθελα να κάνω διδακτορικό. Και το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι research-based πρόγραμμα, που σημαίνει ότι κάνεις marketing μόνο σε θεωρητικό επίπεδο. Και έχει έμφαση στο sustainability. Τώρα, στο τι χρειάστηκα για να κάνω αίτηση, ήταν μόνο το IELTS και το GMAT. Και με βοήθησε το Global πάρα πολύ στο κομμάτι του GMAT, το οποίο παρόλο που δεν είναι απαραίτητο για την αίτηση, σε βάζουν σε priority list, μου χρειάστηκε πάρα πολύ στα διδακτορικά. Οπότε, αν υπάρχει κάποιος στο κοινό ο οποίος σκέφτεται να κάνει διδακτορικό, να δώσει πάρα πολύ έμφαση στο GMAT τώρα, γιατί θα το ξαναχρειαστείτε στο μέλλον οπωσδήποτε, αν θέλετε να πάτε σε ένα καλό πανεπιστήμιο. Τώρα, ναι, μεν δεν πήγα σε ένα από τα πιο popular πανεπιστήμια της Ευρώπης, γιατί δεν είχα τα χρήματα να το κάνω. Παρ' όλα αυτά, θα σας έλεγα να κοιτάξετε και για επιλογές Εράσμους, που σας δίνουν τη δυνατότητα να πάτε σε εξαιρετικά πανεπιστήμια, δωρεάν, και με funds από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και έτσι κατέληξα να πηγαίνω το προηγούμενο εξάμηνο στο EDHEC, στη Lille, στη Γαλλία, για 6 μήνες, που είναι ένα από τα καλύτερα πανεπιστήμια στην Ευρώπη για το marketing. Παρ' όλα αυτά, εκεί ανακάλυψα ότι τα rankings δεν παίζουν καμία σημασία, γιατί πιστεύω ότι πήρα πολύ περισσότερα από τις σπουδές μου στο Göteborg παρά από τις σπουδές μου στο EDHEC, διότι ήταν πάρα πολύ επιφανειακό το όλο επίπεδο σπουδών για μένα, που ήθελα να κάνω διδακτορικό και δεν έμπαιναν σε αρκετό βάθος στα πράγματα που θα ήθελα να κάνουν. Οπότε, αυτό που θα σας έλεγα είναι να κοιτάξετε πάρα πολύ σοβαρά σε ποιο πρόγραμμα κάνετε αίτηση και ποιος είναι ο σκοπός σας για δουλειά στο μέλλον. Αν θέλετε να δουλέψετε σε industry, σίγουρα το EDHEC είναι εξαιρετικό πανεπιστήμιο, το CBS είναι εξαιρετικό πανεπιστήμιο. Αλλά αν θέλετε να δουλέψετε σε research, να μπείτε σε ένα πανεπιστήμιο το οποίο είναι research-based. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και να το κοιτάξετε και αν δεν το θέλετε, γιατί έχω πάρα πολλούς συμμετητές οι οποίοι παραπονιούνται ότι το πρόγραμμα μας είναι πολύ θεωρητικό και σκέφτομαι, OK, δεν κοιτάξτε ποτέ το πρόγραμμα σπουδών. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική απόφαση που έχετε να πάρετε και να μην το προσπεράσετε. Τώρα μερικά tips για το Göteborg, γιατί είναι λίγο ιδιαίτερη η κατάσταση με τα σπίτια. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρει σπίτι στο Göteborg. Οπότε θα σας έλεγα, αν σας ενδιαφέρει, ακόμα και για Στοκχόλμη ισχύει αυτό, αν σας ενδιαφέρει να μπείτε να κάνετε εγγραφή σε εστίες από σήμερα, γιατί για να μπείτε σε εστία μαζεύετε Q-points. Και είναι δωρεάν η εγγραφή και όσο πιο νωρίς την κάνετε, τόσο πιο εύκολο θα είναι να βρείτε σπίτι στο μέλλον. Επίσης, τα πανεπιστήμια στη Σουηδία και γενικότερα έχουν student ambassadors, που είναι παιδιά τα οποία σπουδάζουν ήδη στο πανεπιστήμιο που θέλετε να σπουδάσετε και έχουν τις πληροφορίες τους στα website του πανεπιστημίου. Στείλτε τους μήνυμα, ρωτήστε τους, μπορούν να σας βοηθήσουν καλύτερα από οποιονδήποτε άλλον. Υπάρχουν επίσης πάρα πολλές υποτροφίες διαθέσιμες που μπορείτε να κάνετε αίτηση στη Σουηδία. Μπορείτε να μάθετε σουηδικά δωρεάν. Μπορείτε να πάρετε φοιτητικό επίδομα και δάνειο αν δουλεύετε κάποιες ώρες την εβδομάδα. Και μία
συμβουλή η οποία θα έδινα σε όλους είναι ρωτήστε το Global. Αυτοί ξέρουν πάρα πολύ καλά πώς πάνε οι αιτήσεις, πώς θα σας βοηθήσουν, μπορούν να σας φέρουν σε επαφή με άτομα που σπουδάζουν ήδη εκεί. Οπότε μην το προσπεράσετε αυτό. Και θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους καλή επιτυχία. Αν σε οποιονδήποτε στο κοινό τους ενδιαφέρει να σπουδάσουν στη Σουηδία ή στη Σκανδιναβία γενικά, να μου στείλετε μήνυμα στο LinkedIn. Μπορώ να σας βοηθήσω και για τον Γκέτεμπορκ συγκεκριμένα, αλλά γνωρίζω και πράγματα και για το Όσλο και για Κοπενχάγη. Οπότε, ναι, καλή επιτυχία σε όλους και ελπίζω να είστε σε μερικά χρόνια στη θέση μας εδώ και να βοηθάτε άλλους φοιτητές στις αιτήσεις τους.